καλώς ορίζουμε όλους. Χαιρόμαστε που έτσι μαζευόμαστε όλη η ομάδα από αγωνιστικά μέχρι ακαδημίες. Νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε συχνότερα. Κόβουμε πίτα καθιερωμένα κάθε χρόνο. Θα ήθελα να πω, βασικά να κάνω από την περσινή χρονιά έναν απολογισμό. Να συγχαρούμε αυτούς που προόδευσαν, αυτούς που προσπάθησαν, αυτούς που κατέβαλαν κόπο μέσα στο γήπεδο και έξω από το γήπεδο, κάποιοι. Να πούμε, ας πούμε, ότι η περσινή χρονιά η μεγαλύτερη επιτυχία ήταν από τις μεγαλύτερες. Ήταν δύο μάλλον. Η μία ήταν η 8η θέση, η οκτάδα από την ομάδα των εφήβων. Έτσι. Στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα προκριθήκαμε στις 8 καλύτερες ομάδες της Ελλάδας. Διεκδικήσαμε την είσοδο στους 4 με μια πολύ δυνατή ομάδα, την ομάδα της Αλεξανδρούπολης. Χάσαμε στα σημεία. Δεν πειράζει όμως, νομίζω ότι μπήκε μια παρακαταθήκη για το μέλλον και για να το αντιληφθούμε εμείς, αλλά να το αντιληφθούν και οι αντίπαλοι ότι εδώ στα Τρίκαλα κάτι γίνεται καλό και νομίζω ότι θα έχει συνέχεια και σε βάθος χρόνου θα είμαστε γνωστοί σε αρκετούς στην Ελλάδα. Δεύτερη μεγάλη επιτυχία ήταν η άνοδος της αντρικής ομάδας στην αν κρίνω από το χειροκρότημα, αυτό σας άρεσε περισσότερο. Έλα και ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, ναι, πραγματικά είναι η πρώτη φορά στην ιστορία του τρικαλινού βόλεϊ που η αντρική ομάδα αγωνίζεται σε τόσο υψηλό επίπεδο. Δεν είναι τυχαίο. Είναι μια προσπάθεια πολλών χρόνων. Η ομάδα αποτελείται κυρίως από αθλητές των Τρικάλων της πόλης μας, με προσθήκες από τα ΤΕΦΑ ιδιαίτερη μνήμα. Η σχολή είναι πάντα βοηθός στην ομάδα, έχει δίνει αθλητές που συμμετέχουν, συμπληρώνουν και κάποιοι πρωταγωνιστούν κιόλα. Αλλά είναι η πρώτη φορά που η αντρική ομάδα αγωνίζεται σε τόσο ψηλό επίπεδο. Δεν είναι τυχαίο, λέω, γιατί οι αθλητές της πόλης μας έχουν ένα background αρκετά μεγάλο, προπόνησης πάνω από 10 χρόνια ο καθένας, κάποιοι περισσότερο χρονικό διάστημα. Κάποιοι αγωνίστηκαν σε υψηλότερο επίπεδο σε άλλες ομάδες, Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Κάποιοι αγωνίζονται ακόμα, συνεχίζουν και αγωνίζονται ακόμα σε υψηλό επίπεδο. Ευχόμαστε εμείς, το προπονητικό team και ο Σύλλογος γενικά, όσοι επαναπατρίζονται, να προστίθενται στην ομάδα και έτσι να μεγαλώσει η δυναμικότητα της ομάδας και να μπορούμε να διεκδικούμε ακόμα περισσότερο. Νομίζω είναι σε εξέλιξη ακόμα το πρωτάθλημα, στις Α2, είναι
Έχουμε 3 παιχνίδια. Τα 2 παιχνίδια είναι εντός έδρας. Το απόγευμα παίζουμε με τον Μακεδονικό. Είναι παιχνίδι κρίσιμο και σημαντικό για την ομάδα μας. Και καλό είναι να παραβερθείτε, όχι μόνο για να στηρίξετε την ομάδα, αλλά σας εγγυώμαι ότι είναι πολύ θεαματικό. Όσοι έρχεστε και βλέπετε, το έχετε αντιληφθεί αυτό. Και είναι ένα διώρο πολύ ενδιαφέρον και πολύ διασκεδαστικό. Θέλουμε τη στήριξή σας σε αυτό. Έτσι ώστε η ομάδα να είναι δυνατή και να μπορέσει να σταθεί στην κατηγορία. Εγώ έχω πει και στους αθλητές ότι αυτό είναι το επίπεδό μας και με λίγη προσπάθεια παραπάνω μπορούμε να διεκδικήσουμε ακόμα περισσότερα. Να πάμε στο γυναικείο τμήμα, το οποίο πέρυσι ήμασταν καλά. Πήγαμε κορίτσια, πήγαμε στο Final Four, διεκδικήσαμε την άνοδο στη Β' Εθνική. Δεν τα καταφέραμε, αλλά νομίζω ότι φέτος είναι η χρονιά μας. Έτσι. Έχω την εντύπωση ότι αγωνιστικά είμαστε πολύ μπροστά και νομίζω ότι δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Εγώ το θεωρώ ήδη δεδομένο ότι από χρόνο θα είμαστε στη Β' Εθνική με τα κορίτσια. Έτσι. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και η καινούρια χρονιά να βρει και το ανδρικό και το γυναικείο να αγωνίζονται σε εθνικές κατηγορίες. Χάσαμε ένα σετ μέχρι τώρα, Ναι. Μέχρι τώρα έχουμε χάσει ένα σετ σε όλο το πρωτάθλημα. Δεν ήταν μεγάλο αυτό των ομίλων, αλλά νομίζω ότι αυτό δείχνει τη διαφορά δυναμικότητας από τις άλλες ομάδες. Μεγάλο πρόστιμο. Πολύ σημαντικό. Για το σετ πρόστιμο. Ο coach. Όχι τα κορίτσια. Λοιπόν, ομάδες σπορασίδων, είμαστε πολύ καλά. Νομίζω ότι, παιδιά, όλο αυτό που βγαίνει μέσα στο γήπεδο, στους αγώνες, είναι αυτό που χτίζεται κάθε μέρα στην προπόνηση, ο κάθε ένας ατομικά και όλοι σαν ομάδα μαζί, την τεχνική σας και στοιχεία της τακτικής, έτσι ώστε να μας κάνουν καλύτερους, να έχουμε καλύτερη εικόνα και να διεκδικούμε περισσότερα πράγματα. Νομίζω ότι έχετε, οι περισσότερες από τις κορασίδες, έχετε αρκετά χρόνια στην πλάτη προπόνησης και αυτό σας κάνει να είστε καλές και να δείχνετε καλή εικόνα. Νομίζω ότι αδικούμαστε που δεν προχωράμε στην επόμενη φάση, αλλά μέσα στο παιχνίδι είναι όλα. Δεν είχαμε μεγάλη διάρκεια στο πρωτάθλημα, δεν μπορέσαμε να διεκδικήσουμε την πρόκληση στην επόμενη φάση, αλλά νομίζω ότι στη συνέχεια θα είμαστε πολύ καλύτεροι. Τα κορίτσια θα χρειάζονται περισσότερο Παγκορασίδες, είμαστε πάρα πολύ καλά. Σας εφιστώ την προσοχή ότι να είστε συγκεντρωμένες, θα πρωταγωνιστήσουμε στο πρωτάθλημα. Ωραία. Παπέδες, προσπάθεια, ομάδα που χτίζεται σιγά σιγά. Νομίζω ότι εκεί θα είμαστε πολύ καλοί. Τα μικρότερα παιδιά που είναι στα προαγωνιστικά, έχουμε παιδιά πολύ καλό υλικό. Επειδή από τη θέση του Ομοσπονδιακού βλέπω και όλες τις άλλες ομάδες,
Σας λέω ότι σαν επίπεδο είμαστε πάρα πολύ καλοί. Έτσι. Αυτό που μένει είναι δουλειά μέσα στο γήπεδο, ο καθένας ατομικά και όλοι σαν ομάδα μαζί, έτσι ώστε αυτό που θα χτίσουμε στην προπόνηση να το δείχνουμε καλά μέσα στο γήπεδο και στους αγώνες, για να είμαστε δυνατοί και να είμαστε υπολογίσιμος αντίπαλος για οποιαδήποτε ομάδα. Το βόλεϊ είναι δύσκολο άθλημα, παιδιά. Είναι ένα άθλημα το οποίο έχει τεχνικές δεξιότητες, οι οποίες δεν γίνονται καθημερινά. Μία μπάλα την οποία θα κλωτσίσει κάποιος, στέκεται στον τοίχο και κλωτσάει την μπάλα, τι του δίνει? Του δίνει μία επανάληψη έτσι ώστε να κατακτάει μία τεχνική. Λοιπόν, ή μία μπάλα που την τριπλάρουμε, γίνεται πολύ εύκολα. Πείτε μου τώρα πότε ένα παιδάκι παίρνει μία μπάλα και κάνει επιθέσεις. Ποτέ. Πότε κάνει πάσα δάχτυλο. Ποτέ. Άρα είναι μία τεχνική δεξιότητα η οποία δεν επαναλαμβάνεται και καλούμαστε να βάλουμε το μικρό παιδί μέσα στο γήπεδο και να του μάθουμε καλά αυτά τα πράγματα, τα βασικά. Πάσα δάχτυλα, πάσα μανσέτα, σερβίς, άμυνα, μπλοκ. Κάποιοι που είναι κινητικά καλά και είναι ταλέντα, προηγούνται. Τα μαθαίνουν γρήγορα και γίνονται καλοί. Και σε συνδυασμό με ένα ταλέντο σωματικό, δηλαδή αν κάποιος είναι ψηλός ή αν κάποιος είναι ευκίνητος ή γρήγορος, αυτό του δίνει ένα πλεονέκτημα έναντι των άλλων. Λοιπόν, η δουλειά που γίνεται στις ακαδημίες, ο τρόπος οργάνωσης και ο τρόπος εκμάθησης, να το ξέρετε ότι είναι από τους πιο πρωτοποριακούς, έτσι ώστε αυτό που μαθαίνετε να το μαθαίνετε διασκεδάζοντας. Εντάξει. Και σας το λέω αυτό επειδή γνωρίζω αρκετά πράγματα όσον αφορά τον τρόπο εκμάθησης και το πώς διδάσκεται το άθλημα. Είστε πολύ τυχεροί που συμμετέχετε σε αυτό. Εγώ το ζηλεύω. Είμαι περήφανος γι' αυτό, γιατί το έστησα από την αρχή μαζί με τον Εμμανουήλ και αυτός ο τρόπος διδάσκεται μόνο σε πολύ οργανωμένες ομοσπονδίες, στις πιο οργανωμένες που είναι η Ακαδημία της Ιταλίας, η Ομοσπονδία της Ιταλίας μάλλον που προωθεί αυτόν τον τρόπο, ή της Γαλλίας ή της Πολωνίας και κάποιον που είναι μπροστά και το έχουν ψάξει αρκετά. Χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Αν σας πω ότι χαίρομαι το ίδιο, όσο χαίρομαι με τις επιτυχίες των μεγάλων, χαίρομαι και γι' αυτό. Γι' αυτό και είμαι συνέχεια μέσα στο γήπεδο με τις ακαδημίες και μου δίνει τέτοια δύναμη αυτό για όλο το υπόλοιπο. Κάποιοι απορούν. Σίγουρα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Έλληνα Σίμ. Γιατί, ναι, χωρίς αυτό είναι η κεφαλή του συλλόγου. Δεν θα υπήρχε ο σύλλογος. Υπάρχει κάποια γραφειοκρατικά, έτσι. Υπάρχει ένα Έλληνα Σίμ, ένας πρόεδρος, ένας ταμείας, ένας γραμματέας. Και τα παιδιά είναι συνάδελφοι, είναι φίλοι, γυμναστές όλοι. Και νομίζω ότι χωρίς τη βοήθειά τους, εσείς δεν την αισθάνεστε και δεν την βλέπετε, αλλά εγώ επειδή κάνω και πολλά πράγματα διοικητικά, γραφειοκρατικά, νομίζω ότι η βοήθεια είναι αμέριστη. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους ανθρώπους που βοήθησαν οικονομικά την ομάδα, τους χορηγούς μας. Θα τολμήσω να ξεκινήσω να αναφέρω, ελπίζοντας ότι δεν θα ξεχάσω κανέναν, θα με βοηθήσετε. Βλέπω τον Βασίλη τον Παραδολή.
φίλος και ήταν από την αρχή, από την ίδρυση της ομάδας, ήταν κοντά και βοήθησε στα μέγιστα. Βλέπω τον Κώστα τον Βατσαρά. Δεν βλέπω τον Βασίλη τον Πετσιά, ο οποίος επίσης βοήθησε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Γείμονα του Φλαμπούρη. Ο οποίος, αν και μακριά, στην Αθήνα, 340 χιλιόμετρα μακριά, η βοήθειά του πολλές φορές ήταν μεγαλύτερη και από αυτούς που είναι εδώ. Υπάρχει μια έντρεση, πάρα πολύ, είναι η ονομασία της ομάδας. Είναι σύλλογος φίλων της οι άνθρωποι είναι πάλι. Και γι' αυτό υπάρχει η κοινία των ΤΕΦΑ που χρησιμοποιούν στον χώρο με την ομάδα. Είναι συγκοινωνία δοχεία, δεν είναι αυτό το όνομα. Έχει συνέβηση. Και να ξέρετε ότι ιδιαίτερα στην Αθήνα η ομάδα είναι πολύ ψηλά τεχνικά και σε επίπεδο όλη την περιοχή που είναι ο χώρος. Δεν είναι τυχαίο ότι μόλις περνάνε παιδιά όπως εγώ και δηλαδή να ακολουθήσουν να πούμε στην ομάδα, αμέσως επικοινωνούν όλοι με τον κύριο Γούλα, το οποίο χρειάζεται ένα μεγάλο περιεχόμενο. Όλη αυτή η ομάδα σε βοήθεια με την προσωπικότητα του εμάς που είμαστε πίνα, οφείλεται νομίζω στο μεγάλο αριθμό μας, στο Θέμη του Γούλα. Το αξίζουν πολλά. Παρατρέχει πάρα πολύ το σώμα της. Όλο το μήνυμα, όλο το μήνυμα είναι κάτι το διαφορετικό. Και μπράβο. Θα φτάσω, θα φτάσω. Λοιπόν, ο Χρυσάκος. Ο Αποστόλης ο Κοκουρλής στο My Pie. Το Bar Restaurant Ivy. Ο Νίκος Ολιάκος με την γυναίκα του. Το ξενοδοχείο Παντελιδάκη. Δεν θυμάμαι, ξέχασα κάτι. Η εταιρεία Penny, εδώ. Η εταιρεία Βέπρο και η εταιρεία Νίκαν. Νομίζω δεν ξεχνάω, μην ξεχνάω κάτι. Αυτό είναι το φυλάδι της ομάδας. Κυκλοφόρησε πρόσφατα. Κάποιοι το πήραν. Έχει μέσα φωτογραφίες, έχει δύο λόγια, έχει τους χορηγούς μας και αυτή είναι η κάρτα μέλους. Ένα τέτοιο και μια καρτούλα μέλους θα πρέπει να έχετε όλοι. Για ποιο λόγο? Προσπαθούμε να τρέξουμε ένα project, να το πούμε και έτσι πιο πιασάρικα, λοιπόν, της ανταποδοτικής χορηγίας. Επειδή η βοήθεια από το κράτος είναι μηδαμινή, για να ανταπεξέλθει ο Σύλλογος οικονομικά
στις αγωνιστικές υποχρεώσεις. Να σας πω ότι η Α2 έχει απίστευτα έξοδα. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για ένα budget τον αγγίζει στα 10.000. Έτσι, μόνο και μόνο οι διαιτησίες, τα έξοδα κάθε αποστολής στα εκτός, ο γιατρός που πληρώνουμε, νερά, τέτοια πράγματα, τα πάντα, μόνο η μεγάλη ομάδα. Δεν μπορούμε να σταθούμε χωρίς την συνδρομή των χορηγών και χωρίς βέβαια τα λεφτά που πληρώνετε για όλο αυτό που μαθαίνετε, για την ομάδα που συμμετέχετε. Τα περισσότερα πάνε στο να ανταπεξέλθει ο Σύλλογος οικονομικά. Αυτό τι είναι? Είναι ζητάμε περισσότερη στήριξη για να στηρίξουμε και εμείς επίσης τους χορηγούς. Με την καρτούλα μέλους θέλω να πάτε σε αυτούς εδώ και να ζητάτε προνομιακή μεταχείριση. Είμαι σίγουρος ότι θα την έχετε. Δηλαδή όλοι οι χορηγοί έχουμε μιλήσει και θα κερδίζετε μία έκπτωση στις αγορές στο My Bike τώρα, έτσι, παράδειγμα, ή στο Μπετσιά. Κάντε το, δείξτε ότι ο Σύλλογος έχει δύναμη, έτσι ώστε να φέρουμε περισσότερο κόσμο κοντά μας, έτσι ώστε να είμαστε πιο άνετοι και να μπορούμε να παρέχουμε και σε εσάς περισσότερα. Δηλαδή, η φόρμα που αγοράσατε δεν έπρεπε να την αγοράσετε, έπρεπε να είναι δώρο. Το μπλουζάκι έπρεπε να είναι δώρο. Επειδή όμως ο Σύλλογος δεν είναι δυνατός οικονομικά και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, αναγκαζόμαστε και σας βάζουμε να χρεωθείτε αυτή τη φόρμα. Βέβαια είναι πολύ χαμηλή η τιμή, αυτό μπορούμε να το κερδίσουμε εμείς. Αλλά εάν έχουμε περισσότερη στήριξη, θα έχετε επίσης και εσείς περισσότερη στήριξη. Παίρνοντας πίτα, όσοι δεν έχετε πάρει φυλάδιο και κάρτα μέλους, θα πάρετε όλοι. Η κάρτα δεν είναι ονομαστική, πάει στην οικογένεια. Μπορεί όποιος την έχει στα χέρια του να πάει και να ζητάει την ανάλογη έκδοση από τα καταστήματα. Θέλω να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Εμμανουήλ. Είναι εξαίρετος. Έτσι, το ξέρετε όλοι. Είναι το δεξί μου χέρι. Επειδή έχουν περάσει πολύ από την ομάδα, έχω δουλέψει με πολλούς, νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερο. Τόσο που τον εμπιστεύομαι απόλυτα, όταν μιλάτε σε αυτόν, να ξέρετε, είναι σαν να μιλάτε σε μένα. Ή όταν είστε και κάνετε προπόνηση με τον Εμμανουήλ, είναι σαν να κάνετε προπόνηση μαζί μου. Προήρθε από ένα άλλο άθλημα, λίγο ατσούμπαλο. Τους λέω εγώ τους μπασκετικούς, τους λέω ατσούμπαλο. Αλλά νομίζω ότι τον κερδίσαμε και καταφέραμε jackpot. Λοιπόν, να μην λέμε άλλα, θέλω πρόεδρος να πει 5 λόγια. 5 λόγια και καλά. Καταρχάς, με έφερες εδώ να κόψουμε την πίτα και η πίτα είναι κομμένη. Ο coach εδώ δεν μπορούσε να κάνει κι αλλιώς να με δώσει τα εύσημα στο βοηθό του, γιατί έχει μπλέξει με πρόεδρο Παϊρακτάρη και βοηθό προπονητή Παϊρακτάρη. Επομένως, δεν μιλάει κανένα. Λοιπόν, σοβαρά τώρα, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, γονείς και παιδιά, για την εμπιστοσύνη που δείχνετε προς το Σύλλογο. Και πιστεύω ότι αυτή την εμπιστοσύνη
ανταποκρίνεται πλήρως στις προσδοκίες σας. Νιώθω περήφανος και δικαιωμένος που πριν μερικά χρόνια ήρθε ο Θέμης και μου είπε: ξέρεις ότι θέλω να ξεκινήσω από την αρχή το τμήμα βόλεϊ στο σύλλογο άμυνα που είχαμε από παλιά, και πραγματικά χωρίς δεύτερη κουβέντα του είπα: προχώρα, και είμαι συμπαραστάτης ό,τι χρειαστείς, όπου μπορώ να βοηθήσω με τον ελάχιστο χρόνο που έχω στη διάθεσή μου, μαζί και με άλλους συναδέλφους, και πραγματικά νιώθω περήφανος που μέσα σε λίγα χρόνια αναδείξαμε αντρικό τμήμα σε τόσο μεγάλη κατηγορία που δεν έχει ξαναγίνει στο νομό. Γυναικείο, κορασίδες, παγκορασίδες, παμπέδες, εγώ πιστεύω ότι πάμε κάθε χρόνο και πιο μπροστά και πραγματικά δεν έχω λόγια. Συγχαρητήρια στα παιδιά που συμμετέχουν, συγχαρητήρια στους γονείς. Είναι συμπαραστάτες. Πολλά ευχαριστώ στους χορηγούς που αναφέρουμε πιο πριν, να μην μακρηγορώ, και θέλω να ευχηθώ στα παιδιά πρώτα απ' όλα υγεία, καλή πρόοδο, μην ξεχνάμε το σχολείο μας, το διάβασμά μας, και καλή επιτυχία στις αθλητικές διοργανώσεις εδώ του Συλλόγου. Με τη σειρά τώρα να έρθετε να πάρετε την πίτα και καλή. Έχουμε τίποτα από Φλουρί, τι έχουμε? Φλουρί, παιδιά, είναι μια δωροεπιταγή 50 ευρώ στο κατάστημα My Bike. Πολύ ωραία. Μπορείτε να, όποιος το κερδίσει μπορεί να το συμψηφίσει με κάτι άλλο ή μπορεί να πάρει κάτι. Από εκεί είναι το πιο οργανωμένο στην πόλη. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά να έχουμε, χωρίς πολλές. Κατεβαίνετε ένας-ένας, έχει ένας-ένας, παίρνετε όλη πίτα, και η μεγάλη και η μικρή.